Φαντάσου απόλυτη σιωπή. Όχι τη σιωπή ενός δωματίου, τη σιωπή πριν γεννηθεί ένα άστρο, έναν αχανή ουρανό, όπου γαλαξίες περιστρέφονται αθόρυβα μέσα σε σκοτάδι που δεν είναι άδειο, αλλά γεμάτο δυνατότητα. Και τώρα σκέψου αυτό. Τι θα γινόταν αν ήξερες ότι τίποτα στη ζωή σου δεν είναι αποσπασματικό? Και αν κάθε γεγονός, κάθε συνάντηση, κάθε καθυστέρηση είναι νήματα ενός αόρατου υφαντού, και αν κάθε σκέψη σου αγγίζει τα άστρα? Στις αρχές του 20ου αιώνα, ο Άλμπερτ Άινσταϊν περιέγραψε ένα φαινόμενο που τον αναστάτωσε. Το ονόμασε παράξενη δράση από απόσταση. Δύο σωματίδια που κάποτε ενώθηκαν συνέχιζαν να επηρεάζουν το ένα το άλλο, ακόμη και αν τα χώριζαν γαλαξίες, χωρίς χρόνο, χωρίς απόσταση, χωρίς εξήγηση που να χωρά στη λογική. Η επιστήμη το ονόμασε κβαντική διεμπλοκή. Αλλά άκου προσεκτικά, δεν μιλάμε για σωματίδια, δεν μιλάμε για εργαστήρια, δεν μιλάμε για θεωρίες, μιλάμε για εσένα, για τη σκέψη που γεννιέται μέσα σου αυτή τη στιγμή, για το συναίσθημα που πάλεται κάτω από τα λόγια σου, για το αόρατο πεδίο που ίσως, χωρίς να το ξέρεις, απαντά σε ό,τι εκπέμπεις. Και αν δεν είσαι ένας παρατηρητής του σύμπαντος, αλλά ένας κόμβος του, και αν το σύμπαν δεν βρίσκεται εκεί έξω, αλλά συμβαίνει μέσα σου, η καθημερινότητα σε εκπαιδεύει σε έναν αθόρυβο μύθο. Σου μαθαίνει ότι είσαι ένα σώμα που κινείται μέσα σε έναν ξένο κόσμο, ότι οι άνθρωποι είναι άλλοι, ότι τα γεγονότα είναι τυχαία, ότι το σύμπαν είναι μια τεράστια αδιάφορη μηχανή που λειτουργεί χωρίς να σε λαμβάνει υπόψη. Ξυπνάς, εργάζεσαι, μιλάς, ανησυχείς, σαν να είσαι ένα απομονωμένο σημείο μέσα σε ένα ψυχρό κενό. Αλλά αυτή η αίσθηση του διαχωρισμού είναι ίσως η πιο καλοδουλεμένη ψευδαίσθηση. Στο μικρότερο επίπεδο της ύλης, εκεί όπου η λογική λυγίζει, η πραγματικότητα δεν συμπεριφέρεται σαν μηχανή. Δεν λειτουργεί σαν σύστημα απομονωμένων κομματιών. Η κβαντική διεμπλοκή δεν είναι απλώς ένα περίεργο επιστημονικό φαινόμενο. Είναι μία ρογμή στην ιδέα ότι τα πράγματα είναι χωρισμένα. Σωματίδια που κάποτε συναντήθηκαν συνεχίζουν να σχετίζονται, σαν να θυμούνται, σαν να μην υπάκουσαν ποτέ στην απόσταση. Και τότε γεννιέται ένα πιο βαθύ ερώτημα. Μήπως το σύμπαν είναι ένα αλληλένδετο πλέγμα? Όχι ένας σωρός από στοιχεία, αλλά ένας ζωντανός ιστός σχέσεων. Ένας αόρατος ιστός όπου κάθε τι πάλεται σε σύνδεση με κάτι άλλο. Αν αυτό ισχύει στο επίπεδο της ύλης, γιατί να μην ισχύει και στο επίπεδο της συνείδησης? Αν τα σωματίδια επικοινωνούν πέρα από χώρο και χρόνο, τι σε κάνει να πιστεύεις ότι η σκέψη σου είναι αποκομμένη? Τι σε κάνει να πιστεύεις ότι ο φόβος σου δεν αγγίζει τίποτα πέρα από το σώμα σου? Ότι η αγάπη σου σταματά στο δέρμα σου? Ότι η πρόθεσή σου δεν διαπερνά το πεδίο? Ίσως ο διαχωρισμός που νιώθεις δεν είναι γεγονός. Είναι ερμηνεία. Και αν πάψεις να ερμηνεύεις τον εαυτό σου ως απομονωμένο, τότε μια νέα ευθύνη αναδύεται. Γιατί αν είσαι κόμβος αυτού του πλέγματος, τότε κάθε σκέψη σου είναι συμμετοχή. Κάθε συναίσθημά σου είναι παρέμβαση. Κάθε πεποίθησή σου είναι δόνηση μέσα σε κάτι πολύ μεγαλύτερο. Δεν είσαι θύμα ενός αδιάφορου σύμπαντος. Είσαι μέρος μιας αδιάκοπης συνομιλίας. Και το ερώτημα δεν είναι αν συμμετέχεις. Το ερώτημα είναι με ποια συχνότητα. Δεν βιώνεις αυτό που θέλεις. Βιώνεις αυτό που εκπέμπεις. Η επιθυμία είναι επιφανειακή. Η εκπομπή είναι βαθιά. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν πως η ζωή τους καθορίζεται από τις αποφάσεις που παίρνουν συνειδητά. Κι όμως, η σύγχρονη ψυχολογία δείχνει ότι το μεγαλύτερο ποσοστό της καθημερινής μας συμπεριφοράς, σχεδόν το 95%, προέρχεται από αυτοματοποιημένα μοτίβα, από προγράμματα που τρέχουν στο παρασκήνιο. Δεν ζεις από επιλογή, ζεις από συνήθεια. Κάθε αντίδραση, κάθε έλξη, κάθε φόβος που ενεργοποιείται πριν προλάβεις να τον σκεφτείς. Αυτό είναι το υποσυνείδητο.
όχι ένας σκοτεινός αποθηκευτικός χώρος μνήμης, αλλά μία ζωντανή κεραία. Μία κεραία που λαμβάνει, μία κεραία που εκπέμπει. Το σώμα σου δεν είναι αποκομμένο από το πεδίο γύρω σου. Η καρδιά σου, για παράδειγμα, παράγει ένα ηλεκτρομαγνητικό πεδίο που εκτείνεται πέρα από το φυσικό σου περίγραμμα. Το συναίσθημα δεν είναι αφηρημένη ιδέα, είναι δόνηση, είναι ρυθμός, είναι παλμός που διαχέεται και το υποσυνείδητο είναι ο ρυθμιστής αυτής της εκπομπής. Αν μέσα σου κυριαρχεί η έλλειψη, εκπέμπεις έλλειψη. Αν μέσα σου φωλιάζει η αναξιότητα, εκπέμπεις σχέσεις που την επιβεβαιώνουν, όχι επειδή το σύμπαν σε τιμωρεί, αλλά επειδή το πεδίο ανταποκρίνεται στη συχνότητα που σταθερά παράγεις. Σκέψου το αλλιώς, η συνείδησή σου είναι σαν γη και κάθε σκέψη που επαναλαμβάνεις είναι ένας σπόρος. Το έδαφος δεν διαφωνεί, δεν κρίνει, δεν επιλέγει ανάμεσα σε αγριόχορτα και άνθη. Αναπτύσσει ό,τι φυτεύεται συστηματικά. Αν μέσα σου καλλιεργείς αμφιβολία, θα θερήσεις εμπειρίες που την ενισχύουν. Αν καλλιεργείς βεβαιότητα και ευγνωμοσύνη, θα αρχίσουν να εμφανίζονται ευκαιρίες που ταιριάζουν σε αυτή τη δόνηση. Η δύναμη δεν βρίσκεται στην επιθυμία. Χιλιάδες άνθρωποι επιθυμούν αυθονία ενώ εκπέμπουνε φόβο. Επιθυμούν αγάπη ενώ πάλλονται από ανασφάλεια. Το πεδίο δεν ανταποκρίνεται σε αυτό που λες ότι θέλεις. Ανταποκρίνεται σε αυτό που είσαι ενεργειακά. Και εδώ γεννιέται η αληθινή ευθύνη. Γιατί αν το υποσυνείδητο είναι η κεραία σου, τότε η ζωή που βιώνεις δεν είναι αποτέλεσμα τύχης. Είναι αντανάκλαση εκπομπής. Και το ερώτημα εδώ δεν είναι τι ονειρεύεσαι, το ερώτημα είναι τι εκπέμπεις όταν δεν προσπαθείς. Πριν αποκτήσεις άποψη για τον εαυτό σου, κάποιος άλλος την είχε ήδη διαμορφώσει. Πριν αποφασίσεις τι αξίζεις, είχες ήδη ακούσει τι είσαι. Η παιδική ηλικία δεν είναι απλώς μια περίοδος αναμνήσεων, είναι η φάση εγκατάστασης. Εκεί όπου το μυαλό δεν φιλτράρει, απορροφά, δεν αμφισβητεί, καταγράφει, δεν επιλέγει, υιοθετεί. Οι φωνές των γονιών, οι φόβοι τους, οι προσδοκίες τους, οι ελλείψεις τους, όλα περνούν μέσα σου πριν προλάβεις να αποκτήσεις επίγνωση για να τα εξετάσεις. Ένα παιδί δεν αναρωτιέται αν είναι αρκετό, απλώς συμπεραίνει. Αν η αγάπη ήταν όρος, μαθαίνει ότι πρέπει να αποδεικνύει. Αν η σιωπή ήταν τιμωρία, μαθαίνει να φοβάται την απόρριψη. Αν η έλλειψη ήταν μόνιμη συζήτηση, μαθαίνει ότι η ασφάλεια είναι σπάνια. Και όλα αυτά εγκαθίστανται σαν λογισμικό, όχι με λέξεις, με συναίσθημα. Το υποσυνείδητο δεν θυμάται ιστορίες. Θυμάται αίσθηση. Θυμάται πώς ένιωθες όταν σε αγνόησαν. Θυμάται πώς ένιωθες όταν σε επένεσαν. Θυμάται πώς ένιωθες όταν φοβήθηκες. Και από αυτές τις επαναλαμβανόμενες αισθήσεις δημιουργεί τα συμπεράσματα που αργότερα αποκαλείς εγώ. Το πρόβλημα δεν είναι ότι έχεις πεποιθήσεις. Το πρόβλημα είναι ότι δεν θυμάσαι πότε τις υιοθέτησες. Έτσι μεγαλώνεις. Αλλά τα προγράμματα μένουν. Μπορεί να αλλάξεις πόλη, σχέση, καριέρα. Αλλά αν ο πυρήνας μέσα σου λέει «δεν αξίζω» ή «δεν είναι ασφαλές να πετύχω», η κεραία συνεχίζει να εκπέμπει το ίδιο σήμα. Και τότε γεννιέται η υπαρξιακή ερώτηση που λίγοι τολμούν να κάνουν. Μήπως δεν αποτυγχάνεις? Μήπως απλώς επαναλαμβάνεις? Μήπως δεν είναι ότι η ζωή σε σαμποτάρει, αλλά ότι αναπαράγεις ένα παλιό μοτίβο που σου φαίνεται οικείο? Το υποσυνείδητο αγαπά το οικείο, όχι το ιδανικό. Αν ο πόνος ήταν γνώριμος, θα τον αναζητήσει. Αν η απόρριψη ήταν γνώριμη, θα την ανεχτεί. Αν η έλλειψη ήταν γνώριμη, θα τη θεωρήσει φυσική. Και έτσι η πραγματικότητα δεν μοιάζει τυχαία. Μοιάζει αναπόφευκτη, αλλά δεν είναι. Είναι απλώς επανάληψη χωρίς επίγνωση. Και η στιγμή που το αντιλαμβάνεσαι, είναι η πρώτη ρογμή στο πρόγραμμα. Γιατί από τη στιγμή που βλέπεις τον κώδικα, δεν είσαι πια ο κώδικας. Είσαι αυτός που μπορεί να τον ξαναγράψει. Αλλάζεις στόχους, αλλάζεις περιβάλλον,
αλλάζεις ανθρώπους και για λίγο πιστεύεις ότι κάτι μετακινήθηκε. Ύστερα όλα επιστρέφουν στο γνώριμο μοτίβο. Γιατί άραγε? Επειδή η εξωτερική αλλαγή χωρίς εσωτερική μετατόπιση είναι σκηνικό χωρίς νέο σενάριο. Η επιφανειακή θετική σκέψη λέει «όλα θα πάνε καλά». Ο βαθύς υποσυνείδητος φόβος ψιθυρίζει «πάλι θα αποτύχεις» και η πραγματικότητα ακούει τον ψίθυρο. Μπορείς να επαναλαμβάνεις επιβεβαιώσεις, μπορείς να οραματίζεσαι επιτυχία, μπορείς να χαμογελάς μπροστά στον καθρέφτη, αλλά αν μέσα σου πάλεται αμφιβολία, αν το σώμα σου κουβαλά ένταση, αν ο πυρήνας σου φοβάται την απώλεια, η δόνηση που εκπέμπεις δεν είναι ευθυγραμμισμένη με τα λόγια σου και το πεδίο δεν ανταποκρίνεται στη λέξη, ανταποκρίνεται στη δόνηση. Η λέξη είναι επιφάνεια, η δόνηση είναι ουσία. Γι' αυτό πολλοί άνθρωποι προσπαθούν να σκεφτούν θετικά, ενώ μέσα τους ανακυκλώνουν το ίδιο συναίσθημα έλλειψης. Δεν αλλάζει τίποτα, γιατί τίποτα δεν έχει αλλάξει στο σημείο εκπομπής. Η πραγματικότητα λειτουργεί σαν καθρέφτης. Δεν έχει πρόθεση, δεν έχει κρίση, δεν έχει άποψη, απλώς αντανακλά. Αν μέσα σου υπάρχει σύγκρουση, θα εμφανιστούν συγκρούσεις. Αν μέσα σου υπάρχει αναξιότητα, θα συναντήσεις επιβεβαιώσεις της. Αν μέσα σου υπάρχει βεβαιότητα και συνοχή, θα αρχίσεις να βλέπεις συγχρονικότητες. Και εδώ βρίσκεται η σκληρή αλήθεια. Ο καθρέφτης δεν χαμογελά πρώτος. Δεν μπορείς να περιμένεις από τη ζωή να σου αποδείξει ότι αξίζεις, ενώ εσύ βαθιά μέσα σου αμφιβάλλεις. Δεν μπορείς να ζητάς αυθονία, ενώ το σώμα σου είναι σε μόνιμη κατάσταση φόβου. Ο κόσμος δεν αλλάζει για να σε πείσει. Αλλάζει όταν πάψεις να χρειάζεσαι πειθό. Η εξωτερική μεταμόρφωση δεν ξεκινά από το αποτέλεσμα. Ξεκινά από τη συχνότητα. Και μέχρι να εναρμονιστείς με αυτό που επιθυμείς, θα συνεχίζεις να κυνηγάς αντανακλάσεις χωρίς να αγγίζεις την πηγή. Αν τα προγράμματα εγκαταστάθηκαν χωρίς επίγνωση, τότε η απελευθέρωση έρχεται με επίγνωση. Δεν χρειάζεται να γκρεμίσεις τον εαυτό σου. Χρειάζεται να επιστρέψεις στο σημείο όπου γράφτηκε ο κώδικας. Η αλλαγή δεν είναι μάχη, είναι επανασύνδεση. Όταν σιωπάς πραγματικά, κάτι αρχίζει να αποκαλύπτεται κάτω από τις σκέψεις. Ο διαλογισμός δεν είναι τεχνική χαλάρωσης, είναι είσοδος. Καθώς το σώμα ηρεμεί και ο νους επιβραδύνει, ο εγκέφαλος περνά σε πιο αργά κύματα, σε κατάσταση παρόμοια με εκείνη της πρώιμης παιδικής ηλικίας, όταν τα προγράμματα εγκαθίσταντο χωρίς αντίσταση. Εκεί η πύλη ανοίγει. Εκεί έχεις πρόσβαση στον πηγαίο κώδικα, όχι για να πολεμήσεις το παλιό, αλλά για να εισάγεις το νέο. Στη σιωπή η κεραία επαναρρυθμίζεται και για πρώτη φορά δεν αντιδράς αυτόματα, επιλέγεις συνειδητά. Η εικόνα από μόνη της δεν αλλάζει τίποτα. Το συναίσθημα αλλάζει τα πάντα. Το υποσυνείδητο δεν καταλαβαίνει λογική, καταλαβαίνει εμπειρία. Όταν οραματίζεσαι μια νέα πραγματικότητα, αλλά τη νιώθεις μακρινή, εκπέμπεις έλλειψη. Όταν όμως τη νιώθεις σαν να συμβαίνει τώρα, το σώμα δεν διακρίνει φαντασία από εμπειρία και τότε η εκπομπή αλλάζει. Η ευγνωμοσύνη πριν την υλοποίηση είναι μία από τις πιο ισχυρές πράξεις ευθυγράμμισης. Όταν ευχαριστείς για κάτι που ακόμη δεν έχει εμφανιστεί, δηλώνεις εσωτερικά ότι ήδη είσαι ο άνθρωπος που το βιώνει. Και αυτή η ταυτότητα είναι η νέα συχνότητα. Η αλλαγή δεν είναι μόνο ποιητική ιδέα, είναι και βιολογικό γεγονός. Ο εγκέφαλος διαμορφώνεται από την επανάληψη. Κάθε σκέψη που συνοδεύεται από έντονο συναίσθημα χαράζει νευρονικά μονοπάτια. Έρευνες και προσεγγίσεις όπως αυτές του Τζο Ντισπένζα τονίζουν ακριβώς αυτή τη σύνδεση, ότι οι επαναλαμβανόμενες συναισθηματικά φορτισμένες σκέψεις μπορούν να αναδιαμορφώσουν τα κυκλώματα του εγκεφάλου. Ό,τι εξασκείς ενισχύεται και καθώς αλλάζουν τα εσωτερικά κυκλώματα αλλάζει και η εκπομπή. Ο επαναπρογραμματισμός δεν είναι στιγμιαία έμπνευση, είναι καθημερινή συνέπεια. Όταν η σκέψη, το συναίσθημα και το σώμα αρχίσουν να ευθυγραμμίζονται, δεν προσπαθείς πια να δημιουργήσεις.
Αρχίζεις να εκπέμπεις από την πηγή και τότε η πραγματικότητα δεν χρειάζεται να εξαναγκαστεί, ανταποκρίνεται. Τη στιγμή που αρχίζεις να αλλάζεις συχνότητα, κάτι παράξενο συμβαίνει. Αντί να δεις άμεσα επιβεβαίωση, εμφανίζεται αντίσταση, σαν να σε τραβά πίσω κάτι αόρατο, σαν να δοκιμάζεται η απόφασή σου και τότε πολλοί παρερμηνεύουν το σημάδι. Δεν λειτουργεί, το σύμπαν με εμποδίζει, ίσως δεν είναι για μένα. Αλλά σκέψου το αλλιώς. Κάθε σύστημα, ακόμη και το εσωτερικό σου, επιδιώκει σταθερότητα. Το παλιό πρόγραμμα, όσο περιοριστικό κι αν είναι οικείο. Και το οικείο δίνει αίσθηση ασφάλειας. Όταν λοιπόν αρχίζεις να καλλιεργείς μια νέα ταυτότητα, αυθονία αντιέλλειψης, βεβαιότητα αντιφόβου, το παλιό μοτίβο ενεργοποιείται, όχι για να σε τιμωρήσει, αλλά για να επιβεβαιώσει αν η αλλαγή είναι πραγματική. Σκέψου κάποιον που δουλεύει εσωτερικά με την αυθονία, οραματίζεται, νιώθει ευγνωμοσύνη, αναδομεί τις πεποιθήσεις του γύρω από το χρήμα και ξαφνικά εμφανίζεται ένα πρόσμενο οικονομικό εμπόδιο, ένα έξοδο, μία καθυστέρηση, μία απώλεια. Αν αντιδράσει με πανικό, επιστρέφει στη συχνότητα της έλλειψης. Αν όμως σταθεί με εμπιστοσύνη, αν διατηρήσει τη βεβαιότητα που καλλιεργεί, τότε το νέο πρόγραμμα σταθεροποιείται. Αυτό που μοιάζει εμπόδιο είναι στην πραγματικότητα επιβεβαίωση συνοχής. Το πεδίο δεν σε κρίνει, σε καθρεφτίζει. Αν η νέα σου δόνηση είναι ακόμη εύθραυστη, ο καθρέφτης θα δείξει την αμφιβολία. Αν είναι σταθερή, θα αντανακλά τη σταθερότητα. Τα τεστ δεν είναι θεϊκές δοκιμασίες. Είναι ενεργειακές μετρήσεις. Δείχνουν ποια συχνότητα είναι κυρίαρχη, αυτή που διακηρύσεις ή αυτή που πραγματικά εκπέμπεις όταν πιέζεσαι. Και εδώ βρίσκεται η ωριμότητα της δημιουργίας. Δεν αλλάζεις όταν όλα είναι εύκολα. Αλλάζεις όταν επιλέγεις συνειδητά τη νέα σου ταυτότητα τη στιγμή που το παλιό μοτίβο ζητά επιστροφή. Ο παλιός εαυτός θα ψιθυρίζει, θα θυμίζει φόβους, θα προτείνει υποχώρηση, αλλά κάθε φορά που δεν υποκύπτεις, κάθε φορά που διατηρείς τη νέα συχνότητα μέσα στη δοκιμασία, χαράζεις βαθύτερα το νέο μονοπάτι. Και τότε κάτι μετακινείται οριστικά, όχι έξω, μέσα. Και όταν το μέσα σταθεροποιηθεί, το έξω δεν έχει άλλη επιλογή παρά να ακολουθήσει. Αφού αρχίσεις να αλλάζεις τη συχνότητά σου, εμφανίζεται μία πιο λεπτή παγίδα. Η ανάγκη να ελέγξεις το αποτέλεσμα. Θέλεις να δεις σημάδια, θέλεις επιβεβαίωση, θέλεις χρονοδιάγραμμα. Και όσο περισσότερο πιέζεις, τόσο περισσότερο νιώθεις ότι κάτι καθυστερεί. Γιατί? Επειδή η απελπισία ακυρώνει τη συνοχή. Μπορεί να λες ότι εμπιστεύεσαι, αλλά αν μέσα σου υπάρχει αγωνία, η εκπομπή δεν είναι εμπιστοσύνη, είναι έλλειψη. Η προσκόλληση δεν είναι δύναμη, είναι φόβος μεταμφιεσμένος σε αποφασιστικότητα. Όταν λες «το θέλω τώρα, πρέπει να γίνει έτσι», στην ουσία δηλώνεις «δεν πιστεύω ότι θα συμβεί αν το αφήσω». Και το πεδίο αντανακλά αυτή τη δυσπιστία. Παράδοση δεν σημαίνει παραίτηση. Δεν σημαίνει ότι σταματάς να επιθυμείς, σημαίνει ότι σταματάς να σφίγγεις, σαν να κρατάς νερό στη χούφτα σου. Όσο πιο δυνατά το πιέζεις, τόσο πιο γρήγορα χάνεται. Η ροή δεν έρχεται από έλεγχο, έρχεται από ευθυγράμμιση. Οι μυστικιστικές παραδόσεις εδώ και αιώνες μιλούν για αυτό το παράδοξο. Ότι η βαθύτερη δύναμη εκδηλώνεται όταν το εγώ χαλαρώνει. Όταν η πράξη πηγάζει από βεβαιότητα και όχι από φόβο. Να δράς χωρίς αγωνία. Να επιθυμείς χωρίς προσκόλληση. Να εμπιστεύεσαι χωρίς να απαιτείς. Όταν εσωτερικά γνωρίζεις ότι κάτι σου ανήκει ενεργειακά, δεν το κυνηγάς. Το ενσαρκώνεις. Η ροή είναι αυτή η κατάσταση όπου σκέψη, συναίσθημα και δράση κινούνται χωρίς εσωτερική σύγκρουση. Δεν πιέζεις τα γεγονότα. Συμμετέχεις σε αυτά. Και τότε συμβαίνει κάτι παράξενο. Οι συγχρονικότητες αυξάνονται. Οι συναντήσεις μοιάζουν τυχαίες, αλλά ακριβείς. Οι ευκαιρίες εμφανίζονται χωρίς υπερπροσπάθεια. Όχι επειδή εγκατέλειψες, αλλά επειδή έπαψες να αντιστέκεσαι. Ο έλεγχος είναι ένταση. Η παράδοση
είναι συνοχή και η πραγματικότητα ανταποκρίνεται όχι σε αυτό που πιέζεις, αλλά σε αυτό που είσαι όταν χαλαρώνεις μέσα στη βεβαιότητα. Ήρθαμε στην καρδιά της αλήθειας. Το πεδίο δεν ανταποκρίνεται σε αυτό που θες. Δεν ενδιαφέρεται για επιθυμίες, στόχους ή λίστες. Ανταποκρίνεται σε αυτό που είσαι. Η διαφορά είναι τεράστια. Η επιθυμία κοιτάει προς τα έξω. Η ύπαρξη κοιτάει προς τα μέσα. Η αγάπη δεν είναι κάτι που κυνηγάς. Είναι ταυτότητα. Αν είσαι αγάπη, εκπέμπεις αγάπη. Και η ζωή απαντά σε αυτή τη δόνηση. Η αυθονία δεν είναι ποσά ή αντικείμενα. Είναι κατάσταση. Όταν νιώθεις πληρότητα από μέσα σου, η ζωή σε καθρεφτίζει ευκαιρίες, συνθήκες, πόρους, χωρίς να χρειάζεται να πιέσεις. Η επιτυχία δεν είναι εξωτερική σφραγίδα. Είναι συχνότητα. Το σώμα, το υποσυνείδητο και η εκπομπή σου ευθυγραμμίζονται και τότε η πραγματικότητα ακολουθεί τη δόνηση που εκπέμπεις. Δεν μιλάμε για εκδήλωση με βεβαιότητα από έξω, μιλάμε για ενσάρκωση. Δεν προσπαθείς να τραβήξεις την πραγματικότητα, γίνεσαι η πραγματικότητα. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε επιλογή ενσωματώνεται σε μια σταθερή συχνότητα και η ζωή δεν χρειάζεται να πιστεί, απλώς ανταποκρίνεται στην παρουσία σου. Το είμαι γίνεται η πηγή. Το έχω και το πετυχαίνω ακολουθούν φυσικά. Αυτός είναι ο νόμος του είμαι. Η δύναμη δεν βρίσκεται σε προσπάθεια. Βρίσκεται στην ουσία που παλινδρομεί μέσα σου, στην ενσάρκωση αυτού που ήδη υπάρχει στο εσωτερικό σου και όταν το κατανοήσεις, κάθε περιορισμός, κάθε φόβος, κάθε παλιά πεποίθηση απλώς χάνει ισχύ. Η δημιουργία δεν είναι πλέον εξωτερική διαδικασία, είναι η αντανάκλαση του είμαι σου στο πεδίο. Όσο πιο αληθινά ζεις την ύπαρξή σου, τόσο πιο ακριβής γίνεται η αντανάκλαση. Το πεδίο δεν απαντά σε επιθυμία, απαντά στην ουσία σου και αυτό είναι η τελική μετατόπιση από προσπαθώ να φέρω σε είμαι ήδη. Ήδη βλέπεις τον κόσμο αλλιώς, δεν είσαι ξεχωριστός, δεν είσαι νησί, δεν είσαι μόνος απέναντι σε ένα αδιάφορο σύμπαν, είσαι κόμβος σε ένα τεράστιο αόρατο δίκτυο, μέρος ενός πεδίου που παλινδρομεί, ανταποκρίνεται, αλληλεπιδρά. Η διεμπλοκή δεν είναι απλώς επιστημονική έννοια, δεν είναι μόνο θεωρία, είναι συμμετοχή. Κάθε σκέψη σου, κάθε συναίσθημα, κάθε επιλογή επικοινωνεί με το σύνολο, δεν κινεί απλώς προσωπικές συνθήκες. Δημιουργεί κύματα που διαπερνούν την ύλη, το χρόνο, τους ανθρώπους γύρω σου. Αυτή είναι η μεγάλη ανατροπή. Δεν είσαι ο μόνος δημιουργός. Αλλάζεις τον κόσμο ακούσια, ακόμη και όταν αλλάζεις τον εαυτό σου. Η δημιουργία δεν είναι μονοπάτι μοναχικό. Είναι χορός συμμετοχής με το πεδίο. Κάθε δόνηση που εκπέμπεις ενσωματώνεται σε μοτίβα και τα μοτίβα αντανακλώνται στην πραγματικότητα. Σαν ποιητικό συμπέρασμα, η σκέψη γίνεται δόνηση, η δόνηση γίνεται μοτίβο, το μοτίβο γίνεται πραγματικότητα. Κάθε στιγμή η δική σου ενέργεια συνδιαμορφώνει το σύμπαν. Όσο πιο συνειδητά εκπέμπεις, τόσο πιο όμορφα, ακριβή και συγχρονικά απαντά το πεδίο. Δεν δημιουργείς μόνος, δημιουργείται μαζί. Και αυτός είναι ο απόλυτος νόμος. Το είναι σου, η δόνηση σου, η ουσία σου είναι η χορδή που συντονίζει το σύμπαν. Και τώρα σιωπή, νιώσε την ενέργεια που δημιουργήθηκε. Δεν είναι λόγια, είναι δόνηση. Δεν περιμένεις το σύμπαν περιμένει εσένα. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε επιλογή σου είναι μια κεραία που συντονίζεται με την απέραντη δικτύωση της ύπαρξης. Θυμήσου την αρχή. Δεν είσαι μόνος μέσα στο σύμπαν. Το σύμπαν συμβαίνει μέσα σου. Όλα όσα είδαμε, η ψευδαίσθηση του διαχωρισμού, το υποσυνείδητο σαν κεραία, η επαναπρογραμματισμένη συχνότητα, η παράδοση στη ροή, η ενσάρκωση της αγάπης, της αυθονίας, της επιτυχίας και η συμμετοχή σου στο πεδίο συνδέονται σε έναν κύκλο ενότητας, όχι σαν θεωρία, αλλά σαν πραγματικότητα που παλινδρομεί μέσα σου. Κάθε στιγμή που αναγνωρίζεις τη δύναμή σου,
Κάθε στιγμή που ευθυγραμμίζεις τη σκέψη, το συναίσθημα και τη δόνησή σου, το σύμπαν ανταποκρίνεται. Και έτσι επιστρέφουμε στο ίδιο θαύμα με το οποίο ξεκινήσαμε. Δεν είσαι μόνος. Το σύμπαν δεν είναι έξω σου. Το σύμπαν συμβαίνει μέσα σου. Και τώρα είναι η ώρα να εκπέμψεις. Με βεβαιότητα, με πληρότητα. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε επιλογή σου είναι μια κεραία που συντονίζεται με την απέραντη δικτύωση της ύπαρξης. Το ταξίδι δεν τελειώνει εδώ. Ξεκινάει από την ίδια σου την ύπαρξη. Το σύμπαν περιμένει και εσύ είσαι έτοιμος να το ζήσεις. Αν νιώθεις αυτή τη σύνδεση με το σύμπαν, γράψε στα σχόλια «Όλα συνδέονται». Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.